Άγιον Όρος. Μαρτυρία επιβεβαίωσης αοράτων ασχητών. Σχετικώς με το γεγονός που ζήσαμε στο κελί του προφήτου Δανιήλ, παραθέτουμε παρακάτω την καταγραφή αυτού του γεγονότος, πιστεύοντας πως αξίζει να γνωστοποιηθεί και σε άλλους. Αυτή είναι η ιδιαίτερη εμπειρία μας κατά την τελευταία επίσκεψή μας στο Άγιον Όρος. Σας την παραθέτουμε όπως ακριβώς τη ζήσαμε. Εξ αρχής θέλουμε να διευκρινίσουμε ότι έχουμε τη βεβαιότητα ότι δεν λέμε κάτι πρωτάκουστο ή ότι τα παρακάτω αποτελούν μια ξεπέραστη πνευματική εμπειρία στο περιβόλι της Παναγίας. Αντιθέτως, γνωρίζουμε ότι είναι μια μαρτυρία από τις πολλές, η οποία αν ίσως και δεν έχει την ισχύ να επιβεβαιώσει ακράδαντα την παράδοση για τους ερημίτες και αόρατους ασκητές του Αγίου Όρους. Είναι όμως μια επιπλέον επανάληψη αυτή της παραδόσεως και το βασικότερο, ότι εξαπαντός αποτελεί μια βέβαιη μαρτυρία της ζωής των αγιορετών πατέρων, που συνεχίζει την ασκητική παράδοση της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Προ 2 ετών περίπου, η Ιερά Μονή Οσίου Ξενοφόντος μας παραχώρησε το αρχαίο και καταλελειμμένο κελί της, του Αγίου Προφήτου Δανιήλ και των 3 παιδών. Αυτό το κελί βρίσκεται σε μια ερημική τοποθεσία πάνω στο βουνό, ανατολικά της Μονής Ξενοφόντος και βόρεια της Σκήτης Ξενοφόντος. Δεν γειτονιάζει με κανένα άλλο κελί, παρά μόνο με ένα ρυπωμένο επωνόματι της Αγίας Τριάδος. Ούτε καν φαίνεται άλλο κελί ή σκήτη ή οτιδήποτε άλλο οίκημα, στο οποίο να μαρτυρείται ή να δικαιολογείται ανθρώπινη παρουσία. Το μόνο που είναι ορατό είναι το βόρειο άκρο και η τρούλη της Μονής Ξενοφόντος, που είναι κτισμένη στις εμβολές ενός χυμάρου, ο οποίος βρίσκεται σε μακρινή απόσταση από το κελί. Όποιος βρίσκεται στην αυλή ή τον εξώστη, απλοταριά του προφήτη Δανιήλ, έχει μια πανοραμική θέα όλου σχεδόν του φαραγγιού, από τα ανατολικά, που είναι τα διοχαιρετικά σύνορα, μέχρι τα δυτικά, που είναι η θάλασσα. Η ηρεμία δε και η ησυχία που έχει το κελί είναι χαρακτηριστική, και μόνο κατά την άνοιξη και το καλοκαίρι διακόπτεται από τις ασταμάτητες λαλιές των αηδονιών και των άλλων οδικών πτηνών. Εκεί βρεθήκαμε για μία ακόμη φορά και εμείς, οι φιλοξενούμενοι της Μονής Ξενοφόντος και ένοικοι του ιερού αυτού κελιού. Η παραμονή μας διήρκησε λίγες μέρες, αλλά είχε μεγάλη ευλογία. Μια εμπειρία που δεν υπολογίζαμε να αξιωθούμε ποτέ. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Στις 21 Απριλίου του 2010, προπαραμονές της Πανεγύρεως της Μονής Ξενοφόντος, που τιμάται υπό ονόματι του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου, βρεθήκαμε στο κελί του προφήτη Δανιήλ. Είχαμε φτάσει κατά το μεσημέρι και μετά από σύντομη ανάπαυση και τακτοποίηση των πραγμάτων μας, ο γέροντας πρότεινε να πάμε ένα μικρό περίπατο. Κατηφορήσαμε και κατόπιν ακολουθούσαμε το αναδιέξοδο δρόμο που υπάρχει στην πρώτη στροφή και ο οποίος οδηγεί προς τα δοχαιρέτικα. Δεν απομακρυνθήκαμε πολύ, διότι ήδη είχε σιρουπώσει αρκετά. Σε ένα σημείο της διαδρομής μας, ένας από την ομάδα μας, θέλοντας να συμπεράνει το βάθος του φαραγγιού που βρισκόταν μπροστά μας, έριξε 3 πέτρες, αρκετά μεγάλες, προς το φαράγγι. Οι 2 λαϊκοί που βρισκόταν στην παρέα άδραξαν την ευκαιρία για να αστιευτούν με την επιπόλη αυτή πράξη, λέγοντας πως ίσως κάποιος ερημίτης ασκητής να ήταν δέκτης αυτού του πετροβολητού. Ο γέροντας, αποσιωπώντας την κωμική πλευρά του θέματος, αναφέρθηκε στην ύπαρξη των ερημιτών και των αοράτων ασκητών, στις αναφορές γύρω από διάφορα σχετικά συμβάντα, και άφησε τον καθένα ελεύθερο να αποδεχθεί ή όχι αυτή την παλιά αγιορείτικη παράδοση για τους γυμνούς και αόρατους ασκητές που ζουν στις ερημιές του Αγίου Όρους. Όταν επιστρέψαμε στο κελί, είχε ήδη σκοτεινιάσει. Προσπαθήσαμε να βάλουμε μπρος την πετρελαιογεννήτρια, αλλά παρά τις επίμονες προσπάθειές μας, επί μισή ώρα περίπου, το μηχάνημα δεν λειτουργήσε, και έτσι μείναμε αναγκαστικά με τα κεριά και τη λάμπα πετρελαίου. Εκ των υστέρων σκεφτήκαμε μάλιστα ότι δεν ήταν ένα γεγονός στοιχείο. Η νύχτα είχε πέσει για τα καλά. Τα αστέρια ήταν ευδιάκριτα, παρά την ελαφριά συννεφιά που είχε ο ουρανός, και τα ειδόνια είχαν παραιτηθεί πλέον από το ολοήμερο κελάιδημά τους. Η σιωπή σε όλη την περιοχή ήταν πιο αισθητή τώρα μετά την πρόσφατη παύση, παρά τα μεσάνυχτα. Ο γέροντας είχε αποσυρθεί στο κελί του, και τα άλλα 3 πρόσωπα κάθισαν μπροστά στην εξώπορτα του κελιού και μιλούσαν. Καθώς μιλούσαν, ένας από αυτούς διέκρινε και μια άλλη δεύτερη φωνή, μακρινή και καθόριστη. Και μη θέλοντας να διακόψει τον συνομιλητή του, αρχικά δεν αντέδρασε. Εφόσον όμως αυτή η φωνή συνεχιζόταν ήδη για πολλή ώρα, παίρνοντας θάρρος, διέκοψε αυτόν που μιλούσε, ρωτώντας τον έναν: «Ακούς κάτι?» Αφού συγκέντρωσαν και οι 2 την προσοχή τους, άκουσαν μια φωνή που προερχόταν από το βάθος του χυμάρου. Ήταν μια ανδρική ενθουσιώδης φωνή, που φώναζε εκστατικά σχεδόν, μέσα στη σιγαλιά της νύχτας και κάτω από το πανόραμα του ουρανίου στερεώματος. «Δόξα σοι ο Θεός, Κύριε σώσον τον κόσμο σου», τα επαναλάμβανε συνεχώς και μεγαλόφωνα. Καθώς και άλλα λόγια, τα οποία εξαιτίας της αποστάσεως και του αντίλαλου ήταν ακαθόριστα. Αλλά από το ύφος της φωνής ήταν κάτι σαν ευχαριστία και δοξολογία στο Θεό, καθώς και η οικεσία και το έλεος του. Το άκουσε κατόπιν και ο άλλος λαϊκός που ήταν στην παρέα.
Και οι τρεις ακούγαμε έναν άνθρωπο που βρισκόταν μέσα στο πουθενά να ευχαριστεί και να δοξολογεί το Θεό. Γρήγορα ειδοποιήθηκε και ο γέροντας, ο οποίος άκουσε αυτόν τον άγνωστο να δοξολογεί ακατάπαυστα και καθαρότατα το Θεό. Στη συνέχεια και για ένα μικρό διάστημα, ο άγνωστος έπαυσε τη μεγαλόφωνη προσευχή του. Όλοι αποσυρθήκαμε στα κελιά μας. Ο καθένας κράτησε τη δική του στάση απέναντι σε αυτή την αναπάντηχη εμπειρία. Και κατάκοποι καθώς ήμασταν, γρήγορα αποκοιμηθήκαμε όλοι. Όλοι εκτός από τον γέροντα, ο οποίος κάθισε στην απλουταριά, αναμένοντας να ακροαστεί μία ακόμη φορά τον άγνωστο προσευχητή. Και όντως, μετά από ένα διάστημα περίπου μισής ώρας, τον άκουσε πάλι. Αυτή τη φορά έψαλε μεγαλόφωνα, αναστάσιμους ύμνους. Και αυτό που μπόρεσε ο γέροντας να διακρίνει ήταν το τροπάριο της πρώτης οδής του κανόνα του Πάσχα. Καθαρθόμεν τας αισθήσεις, καθώς και άλλες προσευχές, όπως «Κύριε σώσε τον κόσμο σου» και άλλα. Την άλλη μέρα, όλοι κοιτάξαμε προς την πλευρά από όπου ερχόταν η χθεσινοβραδινή φωνή, προσπαθώντας να καταλάβουμε το ακριβώς σημείο που βρισκόταν αυτός ο άνθρωπος ή κάποιο σημάδι της παρουσίας του. Γρήγορα όμως καταλάβαμε ότι κοπιάζουμε μάτια και παραιτηθήκαμε την προσπάθειά μας. Έμεινε όμως μέσα στην ψυχή μας η περιέργεια να μάθουμε αν τυχόν υπάρχει κάποιο κελί στην περιοχή αυτή που να είναι αδιόρατα από την πλευρά του δικού μας κελιού. Κατεβήκαμε στη μονή για την έναρξη της αγρυπνίας προς τιμή του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου. Και ο γέροντάς μας συνάντησε τον πατέρα Σεραφείμ, ο οποίος έχει γνώση του χώρου και πολύ αγάπη για τον προφήτη Δανιήλ. Και είναι αλήθεια ότι χωρίς τον πατέρα Σεραφείμ δεν θα γινόντουσαν και πολλά πράγματα. Τον ρώτησε σχετικά αν υπάρχει εκεί κοντά κάποιο κελί και του ανέφερε το γεγονός. Μας διαβεβαίωσε πως όχι μόνο κελί δεν υπάρχει, αλλά και η απλή παρουσία οποιοδήποτε ανθρώπου είναι, αν όχι αδύνατη, τουλάχιστον αδικαιολόγητη, εξαιτίας της πυκνής βλάστησης και το προσπέραστο της περιοχής. Μετά από όλα αυτά, ο καθένας κράτησε μέσα στην ψυχή του την ανάμνηση αυτή του γεγονότος, ενός ανθρώπου μέσα στην απόλυτη ερημιά, ανυποψίαστου για τη δική μας παρουσία, που φώναζε ενθουσιασμένος και ευχαριστούσε το Θεό. Και από τους αόρατους ασκητές να μην ήταν, μόνο και μόνο αυτή η εγκάρδια προσευχή του, τη νύχτα, στη μέση του δάσους, μας έδωσε το μήνυμα που ο Θεός επέτρεψε. Συμπληρωματικά να προσθέσουμε ότι η γεννήτρια, αν λειτουργούσε το βράδυ, θα ήταν σίγουρα ανασταλτική αιτία για την αυθόρμητη και εξωστρεφή εκδήλωση του αγνώστου, διότι εξαιτίας του θορύβου και των φώτων θα γινόταν η παρουσία μας πέρα για πέρα αισθητή. Και επίσης, αν η γεννήτρια ήταν ανοιχτή, δεν θα ακούγαμε ποτέ αυτόν τον άνθρωπο να ψάλει. Και αυτή η γνώμη γίνεται πιο ισχυρή αν λάβουμε υπόψη μας το παράδοξο ότι την άλλη μέρα το πρωί πήρε αμέσως μπροστά η γεννήτρια. Από μαγνητοφωνημένη ομιλία του ιεροδιάκονου Σιλουανό στη Λευκάδα στις 14 Μαΐου του 2010.